Ο παλιός ελληνικός κινηματογράφος δεν είναι απλά νοσταλγία. Είναι ταινίες που όσες φορές κι αν τις δεις, δεν τις βαριέσαι. Ταινίες που έπαιξαν οι μεγαλύτεροι ηθοποιοί, που γέμισαν αίθουσες και που ακόμα και σήμερα παίζουν στην τηλεόραση και τις βλέπει ο κόσμος. Αν έπρεπε λοιπόν να διαλέξω 5 από τις αγαπημένες μου και πιο διαχρονικές, αυτές είναι για μένα οι ακόλουθες. Πρωταγωνιστεί ο Λάμπρος Κωνσταντάρας μαζί με τον Διονύση Παπαγιαννόπουλο. Ο ρόλος του Μαυρογιαλούρου έχει μείνει στην ιστορία. Ένας πολιτικός που νομίζει ότι όλα πάνε καλά μέχρι που ανακαλύπτει την πραγματικότητα. Η ταινία είναι σάτυρα, αλλά ταυτόχρονα έχει και ένα μήνυμα. Δείχνει πως η εξουσία μπορεί να απομακρύνει έναν άνθρωπο από την αλήθεια και πως τελικά έρχεται η στιγμή που όλα αποκαλύπτονται. Γι' αυτό και σήμερα φαίνεται πιο επίκαιρη από ποτέ. Παιδιά του Μαυρογιαλούρου, μα είναι να μην του τυχώσεις. Όχι, φυρί το πήγαινε γι' αυτό. Φυρί το πήγαινε. Πρωταγωνιστούν η Αλίκη Βουγιουκλάκη και ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ, μία από τις πιο γνωστές και επιτυχημένες ταινίες της εποχής. Έλα εδώ, Παπασταύρου. Τι θα πει, θα σας δείξω εγώ. Με απειλείς? Ναι, σας απειλώ. Έλα λοιπόν. Για πιο κοντά τα Η Αλίκη σε έναν από τους πιο χαρακτηριστικούς της ρόλους σε μια ιστορία γεμάτη χιούμορ, ρομαντισμό και νεανική ενέργεια. Ψυχία! Ήταν τεράστια επιτυχία σε εισιτήρια. Έλεγαν οι αρχαίοι μας πρόγονοι και είχαν απόλυτο δίκιο. Διότι η γυμναστική Κάτι που δείχνει πόσο πολύ την αγάπησε ο κόσμος από την πρώτη στιγμή. Και μέχρι σήμερα παραμένει μία από τις πιο εύκολες και ευχάριστες ταινίες να δεις ξανά και ξανά. Πρωταγωνιστεί ο μοναδικός Θανάσης Βέγκος. Μία ταινία διαφορετική από τις άλλες. Έχει χιούμορ, αλλά έχει και έντονο συναίσθημα. Δείχνει την καθημερινότητα ενός απλού ανθρώπου μέσα στον πόλεμο. Όχι με ηρωισμό, αλλά με ρεαλισμό και ανθρώπινη ματιά. Ο Βέγκος καταφέρνει να σε κάνει να γελάς και την επόμενη στιγμή να σε συγκινεί. Απ' την άλλη μεριά περνάει το τρένο. Από πάνω υπάρχει μια γέφυρα. Δίπλα είναι το φυλάκι. Και αυτό είναι κάτι που λίγοι ηθοποιοί μπορούν να κάνουν. Να μην αξιωθώ να βγω ζωντανή από εδώ μέσα. Αμήν, Παναγίτσα μου, αμήν. Πρωταγωνιστούν ο Γιώργος Κωνσταντίνου και η Μάρο Κοντού. Μια ταινία για τις σχέσεις που παραμένει απίστευτα διαχρονική. Ολοκάθαρο. Αντωνάκη μου. Ένα ζευγάρι που ξεκινά με έναν τρόπο και καταλήγει σε κάτι τελείως διαφορετικό. Μέσα από απλές σκηνές δείχνει πώς αλλάζουν οι ρόλοι μέσα σε μια σχέση. Τι περιμένεις να δώσω λογαριασμό που ήμουν και γιατί άρχισα? Και πώς τελικά η ισορροπία δεν είναι πάντα δεδομένη. Ίσως γι' αυτό ο κόσμος ταυτίζεται τόσο πολύ μαζί της, ακόμα και σήμερα. Αυτό ήταν το «Σ' αγαπώ» που δεν τέλειωσε και ούτε πρόκειται να τελειώσει. Μια μεγάλη αγάπη που ξεκίνησε από μια κάλπικη λύρα που είναι άχρηστη πια. Με τον Βασίλη Λογοθετίδη, τον Δημήτρη Χόρν, την Έλλη Λαμπέτη και την Ήλια Λιβικού. Η λύρα σε αυτή την ιστορία κάλπικο είναι γενικά το χρήμα. Μιλάμε για μία από τις πιο σημαντικές ελληνικές ταινίες όλων των εποχών. Τι θα πει κάλπικη, κύριε Μαυρίδη? Κάλπικη. Ναι, κανένας δεν μου τη χαλάει. Γιατί να λέει κάλπικη? Για κάνε έτσι απτωχώς, παιδάκι μου. Δεν έχει μία ιστορία, αλλά πολλές μικρές μαζί. Κάλπικη. Όλες συνδέονται μέσα από μία κάλπικη λύρα που περνά από άνθρωπο σε άνθρωπο. Και η μανούλα μου είπε θα κάνουμε πρωτοχρονιά με αυτή τη λύρα. Αλλά τώρα θα μείνουμε νηστικοί. Κάθε ιστορία δείχνει κάτι διαφορετικό. Την απληστία, την αγάπη, την ελπίδα και την απογοήτευση. Ναι, στο κρεβάτι. Καλά. Θα στη χαλάσω εγώ. Και αυτό που κάνει την ταινία να ξεχωρίζει είναι ότι μέσα από κάτι τόσο απλό καταφέρνει να πει κάτι βαθύ για τη ζωή.
Τόσα πολλά λεφτά κάνει μια λίρα. Ο παλιός ελληνικός κινηματογράφος έχει βγάλει πάρα πολλές μεγάλες ταινίες και είναι σίγουρο ότι έξω από αυτή τη λίστα έμειναν πολλές ακόμα. Αλλά αυτές οι 5 είναι από εκείνες που ο κόσμος συνεχίζει να βλέπει ξανά και ξανά. Πες μου στα σχόλια ποια ταινία θα έβαζες εσύ μέσα και ποια θεωρείς την καλύτερη. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και subscribe και έλα να εξερευνήσουμε μαζί και νέα ενδιαφέροντα βίντεο στο μέλλον.